παίξουμε fast food versus σπιτικό. Αυτό εδώ το πράγμα. Για τα υλικά θα χρειαστούμε ένα βρασμένο λουκάνικο ή κοτόπουλο, ψωμί κομμένο σε τέτοιο σχήμα, κέτσαπ και μαγιονέζα και μία ντομάτα. Πρώτα θα βάλουμε λουκάνικα να βράζουν, μετά παίρνουμε ένα μπολ και βάζουμε μέσα τη μαγιονέζα και την κέτσαπ. Θέλουμε να είναι κάπως έτσι και την ανακατεύουμε μέχρι να πάρει ένα ροζ χρώμα. Και όταν βλέπετε ότι το μείγμα έχει αρχίσει να γίνεται κάπως έτσι, είναι έτοιμο. Τώρα θα κόψουμε την ντομάτα και έτσι κόβεται κάπως μαγικά. Μετά παίρνουμε το λουκάνικο και το κόβουμε σε όσο πιο λεπτές φέτες μπορούμε. Ίσως χρειάζεται και λίγο πιο χοντρές, αλλά τώρα πάμε να στήσουμε το τόστ. Τελικά τις ντομάτες και κόβετε και πιο μικρές άμα μπορείτε και πάμε να στήσουμε το τόστ. Πρώτα θα πάρουμε σως και θα βάλουμε πάνω στη μία φέτα. Μετά θα βάλουμε από την ντομάτα και τέλος θα βάλουμε από το λουκάνικο. Ή κοτόπουλο. Guys, πατήστε subscribe και πείτε μου άμα έχω κάνει λάθος στη συνταγή. Κάνουμε το ίδιο ακριβώς πράγμα και με το άλλο. Και τώρα ήρθε η στιγμή που όλοι περιμέναμε. Το σπιτικό θα κερδίσει ή το fast food. Πάμε να δούμε. Λοιπόν guys, τώρα ήρθε η ώρα που όλοι περιμέναμε. Στο σπιτικό βάζω ένα 7,5 στα 10. Και στο fast food ένα 8,7 στα 10. Τελικά το fast food κερδίζει.